να παραμείνουμε στην Χαλκιδική, να πάμε όμως σε ένα τελείως διαφορετικό θέμα. Την Παρασκευή διοργανώνεται πανσιθωνιακό συλλαλητήριο για τα Τέμπη και συγκεκριμένα στην Νικήτη. Να καλημερίσουμε τον κύριο Τάσο Παπαργύρη, είναι ο συντονιστής. Καλή σας ημέρα από το στούντιο της Δημοτικής Τηλεόρασης. Καλημέρα σας. Ευχαριστούμε πολύ για την πρόσκληση. Είμαι μέλος της Συντονιστικής Επιτροπής. Στην Παρασκευή ενώνουμε τη φωνή μας 48 σύλλογοι του Δήμου Συντονίας και καλούμε όλους τους πολίτες, επαγγελματίες, φορείς να συμμετάσχουν στο πανσιθωνιακό συλλαλητήριο. Γίνεται στη μνήμη των θυμάτων των Τεμπών με το αίτημά μας να αποδοθεί δικαιοσύνη. Θέλουμε η δικαιοσύνη να μην κολλησιεργεί. Θέλουμε να λάμψει η αλήθεια για να μάθουμε ακριβώς τι συνέβη εκείνο το βράδυ στη μοιραία αυτή τραγωδία, και ζητάμε από όλους τους πολίτες, τους δημότες της Συντονίας να παρευρεθούν στη συγκέντρωση. Στις 11 είναι προγραμματισμένοι. Ακριβώς, την Παρασκευή στις 11 η ώρα συγκεντρωνόμαστε όλοι. Είναι μια προσπάθεια, όπως σας είπα, 48 συλλόγων. Καθημερινά έρχονται και αγκαλιάζουν αυτή την πρωτοβουλία ακόμα περισσότεροι σύλλογοι. Υπάρχουν σύλλογοι γονέων, σύλλογοι πολιτιστικοί, εργατικοί σύλλογοι, καθηγητές, δάσκαλοι, είναι όλοι μαζί μας, σύλλογοι γυναικών. Και δυστυχώς μέχρι στιγμής η πολιτεία δεν έχει μπορέσει να περάσει το μήνυμα ότι θα πρέπει να... Συγγνώμη λίγο, τώρα είναι και ότι η πολιτεία δεν μας έχει πείσει, οπότε εμείς βγαίνουμε για να μάθουμε τι ακριβώς συνέβη εκεί πέρα και ζητάμε όλο τον κόσμο να εμφανεί δίπλα μας. Λοιπόν, στις 11 το πρωί της Παρασκευής, δώστε μας και το στίγμα, σε ποιο σημείο ακριβώς θα συναντηθείτε? Στο Δημαρχείο στην Νικήτη. Στις 11 η ώρα στο Δημαρχείο της Νικήτης θα βρισκόμαστε όλοι εκεί για να διεκδικήσουμε, να πείσουμε δικαίωση. Στάθηκαν στους τραυματίες. Και εμείς περιμένουμε να δούμε και εικόνες να μας στείλετε. Η αλήθεια είναι, κύριε να σας πω ότι έχουμε κάνει και ένα δικό μας κανάλι μέσω YouTube. Είναι Συντονιστική Επιτροπή Συλλόγου Συντονίας. Μπορείτε και εσείς ως μέσο μαζικής ενημέρωσης να μπείτε. Θα υπάρχει live streaming καθ' όλη τη διάρκεια του συλλαλητήριου και θα χαρούμε να προβληθούν εικόνες και βίντεο από το πανσιθωνιακό συλλαλητήριο. Ωραία, θα έχουμε λοιπόν και εικόνα από τη Χαλκιδική. Να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ. Να είστε καλά. Την καλημέρα μας. Καλή συνέχεια. Και εμείς μένουμε.